Καλώς ήρθες στο Wealthy Teens, στο κανάλι για Inspirational and Budgeting Videos for Teens. Σήμερα θα σου δείξω πώς έφτιαξα το τελικό The Success Notebook. Σε περίπτωση που δεν ξέρεις τι είναι, σε ένα προηγούμενο βίντεο είχα πει για ένα τετράδιο επιτυχίας. Δηλαδή, παίρνω ένα απλό τετραδιάκι, πολύ ωραίο αυτό το συγκεκριμένο, και το μετατρέπω σε κάτι που θα με βοηθήσει να πετύχω τους στόχους μου. Θα ανέβαζα ένα πιο αναλυτικό βίντεο στο YouTube και αυτό είναι αυτό το βίντεο. Λοιπόν, να δούμε πώς έγινε από μέσα. Χρησιμοποιώ αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα όταν έχω πετύχει κάτι. Και φυσικά εδώ έχω κάτι έξτρα χαρτάκια, όπου έκανα μια μικρή ανάλυση των στόχων μου και θα σου δείξω τι ακριβώς εννοώ. Στην πρώτη σελίδα έχω ποια είμαι εγώ, δηλαδή γράφω το όνομά μου, πόσο είμαι, επάγγελμα, μαθήτρια. Ποια είμαι τώρα, δηλαδή τι άνθρωπος, τι χαρακτήρας, τι έχω πετύχει, τι δεν έχω πετύχει. Το λέω σε 3 σειρές, 3,5. Και στις επόμενες σειρές γράφω ποια θέλω να γίνω. Πρέπει να έχω μια καθαρή εικόνα για τον εαυτό μου. Να ξέρω ποια είμαι και ποια θέλω να είμαι. Στην επόμενη σελίδα έχω Financial and Career Goals for 2024. Δηλαδή, έχω πρώτα να τελειώσω το Emergency Fund. Και επειδή θέλω 3 αστεράκια όταν δεν έχω τελειώσει εντελώς, για τώρα έχω 1 γιατί έχω τελειώσει ένα μέρος του Emergency Fund, αλλά όχι εντελώς ολόκληρο, ούτε ολόκληρο. Όταν είμαι κοντά στο τέλος θα βάλω δεύτερο αστεράκι και όταν το τελειώσω θα βάλω άλλο ένα αστεράκι. Και τότε ο στόχος θα έχει γίνει πραγματικότητα. Μετά, να μάθω καλύτερα το YouTube. Για τώρα το ξέρω όσο ένα αστεράκι στα 3, γιατί καταλαβαίνεις, ο αλγόριθμος είναι λίγο δύσκολος για μένα να τον καταλάβω, αλλά θα τον μάθω, τι να κάνουμε. Να, εδώ έχω βάλει τι ακριβώς θα κάνω για να τον πετύχω. Να διαβάσω συμβουλές από πετυχημένους YouTubers, να φτιάξω ένα πλάνο με τα βίντεο που ανεβάζω. Το οποίο τις προάλλες έκανα εν τω μεταξύ, αλλά αυτό το κάνω συνέχεια, οπότε δεν θα βάλω ακόμη το tick. Μετά έχω Financial and Career Goals for the next 3 years. Δηλαδή, οι πετυχημένοι άνθρωποι λένε ότι δεν πρέπει να βάζεις στόχους μόνο για αυτή τη χρονιά. Πρέπει να βάζεις και για τα επόμενα 3 χρόνια τουλάχιστον. Οπότε, ο στόχος που έχω για τώρα είναι να φτιάξω ένα μεγαλύτερο emergency fund. Όπως λέει ο Dave Ramsey που δίνει τις τέλειες συμβουλές για αποταμίευση χρημάτων. Σε περίπτωση που δεν τον ξέρεις, ψάξ' τον στο ίντερνετ, θα σου βοηθήσει πάρα πολύ. Λέει ότι το emergency fund πρέπει να είναι μεγαλύτερο όταν το κάνεις, βασικά, δηλαδή όταν μαζέψεις 300 με 500 ευρώ, μετά τα κάνεις 1000, μετά τα κάνεις 2.000, 3.000, ώστε να έχεις χρήματα στην άκρη για επίγουσες περιπτώσεις. Γι' αυτό θα είναι ο στόχος μου για τα επόμενα 3 χρόνια. Στο επόμενο έχουμε εδώ πώς να γίνω ο καλύτερός μου εαυτός. Δηλαδή, τι δεν μ' αρέσει σε μένα, τι να το αλλάξω. Πώς να γίνω καλή ακροάτρια. 2 στα 3. Να κάνω ερωτήσεις, να μην διακόπτω και να μιλάω λιγότερο. Μετά, να είμαι πιο οργανωμένη. 3 αστεράκια γιατί το πέτυχα αυτό πρόσφατα. Να έχω ημερολόγιο, to-do list, budget planner, πρόγραμμα. Και φυσικά εδώ έχουμε τις ιδέες για διάφορα πράγματα. Ας πούμε για το TikTok account. Πώς μπορώ να κάνω πιο ωραία βίντεο, πιο όμορφα. Πώς να μιλάω πιο ωραία στα βίντεο. Και εδώ έχω μια ιδέα για το No Backpack Day που θα κάνουμε στο σχολείο σύντομα. Κάτι πρόχειρα πράγματα. Γενικά έτσι θα συνεχίσω τις επόμενες σελίδες, θα δούμε πώς θα εξελιχθεί και σου δίνω την ιδέα να έχεις και εσύ ένα τετράδιο όπου να γράφεις τους στόχους σου, τι θέλεις να πετύχεις, τις ιδέες σου, γιατί το να τα έχεις στο μυαλό σου δεν βοηθάει πάντα, αλλά άμα τις έχεις γραμμένες βοηθάει περισσότερο, γιατί υπάρχει μεγαλύτερη πιθανότητα να τα καταφέρεις. Σε περίπτωση που σε βοήθησε αυτό το βίντεο, κάνε follow για περισσότερα για να μην χάνεις τα άλλα καινούρια βίντεο που ανεβάζω κάθε Κυριακή. Θα το πούμε σύντομα πάλι. Bye bye!